αργοπορία. Ήταν κανόνας την πρώτη Κυριακή που θα ήταν στο χωριό του, ύστερα από τόσα χρόνια, να πάει στην εκκλησία μαζί με τους συγγενείς του. Και από μια περίεργη σύμπτωση, εκείνη την Κυριακή πήγαινε πολλοί κόσμος στην εκκλησία. Με το που έμπαινε λοιπόν ο Αμερικάνος, ένα σούσουρο ακουγόταν και όλα τα μάτια ήταν στραμμένα επάνω του και το κριτήριο έπαιρνε και έδινε. Προπαντός το καφάσι επάνω. Δεύτερο σούσουρο όταν περνούσε ο δίσκος από μπροστά του. Όλοι κοίταζαν τι θα ρίξει στο δίσκο και αν ήταν δολάρια. Και ο παπά Δημήτρης που δεν τα άντεχε αυτά ήταν όλο νεύρα. Δεύτερη εμφάνιση του Αμερικάνου ήταν να πάρει μουσική στον πλάτανο και στη συνέχεια, ανάλογα με τις διαθέσεις του και τα δολάρια που είχε, ακολουθούσαν και οι υπόλοιπες μέρες. Αν ήταν γλεντζές και κουβαρντάς, περνούσε αυτός καλά, αλλά και οι άλλοι που το έκαναν παρέα καλύτερα. Κάθε 2 και 3 έπαιζε η μουσική και γινόταν γλέντια τρικούβερτα. Αυτό δεν ίσχυε φυσικά για όλους. Ξενιτεμένους είχαμε και στο Κονγκό και στην Αυστραλία και αυτά ήταν τα μακρινά μέρη όπου πήγαιναν οι δικοί μας μετανάστες. Ήταν και λίγοι στο Βέλγιο, αλλά αυτή ήταν άλλη περίπτωση γιατί οι ξενιτεμένοι αυτοί λόγω που ήταν στην Ευρώπη έρχονταν πιο συχνά, γιατί τότε τα ταξίδια δεν ήταν όπως τώρα. Και ο κάθε ξενιτεμένος δεν ήταν εύκολο να έρχεται κάθε τόσο. Γι' αυτό, όταν τα κατάφερνα να έρθει, γινόταν πολύς λόγος στο χωριό και όλοι ήθελαν να του απευθύνουν ένα χαιρετισμό και το ερώτημα «Μένα με γνωρίζεις ποιος είμαι?» Αν ο πατριώτης απαντούσε «Yes, yes», άρχιζαν τα «Τι κάνεις και πώς είσαι». Αν η απάντησή του ήταν αρνητική, γινόταν ένα μπέρδεμα, αλλά γρήγορα έβρισκαν την άκρη. Το δύσκολο ήταν και με το δίκιο του να γνωρίσει ο ξενιτεμένος εκείνα τα μικρά παιδιά που άφησε πίσω όταν έφυγε και τώρα είχαν μια κάποια ηλικία, ήταν παντρεμένα και είχαν κάνει ήδη παιδιά. Λοιπόν, πότε γελώντας και πότε κλαίγοντας περνούσαν οι πρώτες μέρες με τους δικούς του που ήταν άνθρωποι από τις 3 γενιές και κάθε μέρα γέμιζαν το σπίτι και ο ξενιτεμένος έβρισκε τη χαρά και τη γλύκα που είχε στερηθεί. Μα και οι δικοί του τον κοίταζαν στα μάτια, τον φρόντιζαν όσο καλύτερα γινόταν, μαγειρεύοντας το φαγητό που του άρεσε. Και δεν σταματούσαν να φτιάχνουν κάθε τόσο πλατσέδες, σαμσάδες, τηγανίτες με βράσμα, με καινούς σίκα φουρνιστά, σταφίδες, αμύγδαλα. Ο δικός μου θείος όταν ήρθε από την Αμερική, συνταξιούχος πια από παιδί που είχε φύγει, θέλησε να κάνει μια βόλτα στο χωριό. Χάρηκε με τα καινούργια πινιαλίδικα σπίτια που είχαν χτιστεί και συγκινήθηκε με τα παλιά τα λασπότυχα που άντεχαν ακόμα στο χρόνο. «Άλλαξε το χωριό, άλλαξε με τα καινούργια σπίτια που γίναν», είπε στον ξάδερφό του που ήταν μαζί του. Αλλά εκεί που μάτωσε η καρδιά του από τον πόνο ήταν όταν του έδειξαν τον Ταμέλ, μια καμαρούλα όλη κι όλη που καθόταν η μάνα του, όταν πάντεψε τα παιδιά της και τους έδωσε τα σπίτια για πρίκα. «Μπορώ να ανοίξω να το δω?» ρώτησε. «Όχι, τώρα δεν κάθεται κανείς, είναι γεμάτο άχυρα». «Μάνα μου», γόγιξε, ενώ καυτά δάκρυα έτρεχαν από τα μάτια του. «Πάμε να φύγουμε». «Να πάμε», είπε και εκείνος βουρκωμένος. «Άιντε, άλλη μέρα να πάμε στην εξοχή, να σε δώσει καθαρός αγέρας». Και πήγαν και ανέβηκε σε λόφους και κάθισε κάτω από τα δέντρα. Κι είδε το γυαλό που τσαλαβούταγε μικρός και άνοιξε η καρδιά του. Τίποτα, μα τίποτα δεν έχει αλλάξει, τα ίδια και παράλλαχτα όπως τα άφησα. «Μόνο λίγα σπιτάκια που έχουν γίνει στο γυαλό», είπε στο ξαδερφό του. «Ναι, έτσι είναι όπως τα λες», είπε εκείνος. «Είχα ένα φόβο μήπως αλλάξουν και τα βουνά μας, έτσι όπως αλλάζει ο κόσμος». Κάθισαν τότε και οι δυο τους κάτω από ένα παχύσιο και έβγαλε από τον τρουβά ψωμί, ελιές και αλαδοτήριο ο ξάδερφος. Κι ήπια νερό από το λαγίνι, ενώ το θρώισμα του πεύκου τους χάιδευε το πρόσωπο. «Τώρα να ποθάνω, είμαι ευχαριστημένος», είπε ο Αμερικάνος και αναστέναξε από τα βάθη της καρδιάς του. Talks about the arrival of the people from the immigrants from the States. Mm-hmm. Generally immigrants. We used to have immigrants in Congo, in Australia, and Belgium. But when somebody from the States used to come, it was a big thing, everybody would talk about it. And the first Sunday that he would go to church, the whole family would go, and all the villagers
to go and gossip how much money he would give to the priest, and when everybody was wearing, and then they would start. He would start having music, playing, and dancing and everything, and people, his relatives would cook the best things for him, and he would meet villagers. Some people would say, do you know me? If he would say yes, yes, then okay. If he would say no, they had to explain. And then he wanted to see the village, he saw the changes, but he was really, really sad when he saw how when his mother spent his last days. And then he went, like, he talks about everybody, but then she talks about this one person, that he went to the fields with his cousin. They sat under a tree. They ate bread, baked bread, and cheese, and the water from the fountain. Look at the sea at the back, and he said, "Well, if I would die now, I would be happy." Mm-hmm. That's how it ends. I think it's true. Yeah. Τελειώσαμε. Okay. Δεν το παρακάνουμε κιόλας.